Καλημέρα. Καλημέρα. Έχετε μήπως άλμπουμ φωτογραφιών? Φυσικά, κύριε Γιάννη. Έχουμε ένα ωραιότατο άλμπουμ με φωτογραφίες του γείτονά σας, του κυρίου Πασχάλη. Ορίστε. Εγώ και ο Πασχάλης. Μα πού τις βρήκατε αυτές τις φωτογραφίες? Και πού ξέρετε το όνομά μου? Ξέρω τα πάντα για σας. Τι, μπακάλικο είμαστε. Τέλεια. Άλλες επιλογές έχω? Βέβαια. Εδώ έχουμε φωτογραφίες όλων των φίλων σας. Λείπουνε οι φωτογραφίες του Σοκράτη. Δεν μας αφήνει να τις πάρουμε ούτε να τις δούμε. Τέλος πάντων, εδώ όμως έχω φωτογραφίες της κόρης σας με το καινούριο της αγόρι. Α, ναι. Αυτές τις θέλω. Αφήνω και προκαταβολή. Δεν θέλω να τις πάρει άλλος. Το απόγευμα θα τις έχω έτοιμες. Ωραία. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Έμαθα ότι έχετε τις καλύτερες τιμές στην περιοχή και έτσι ήρθα να πάρω ένα αυτοκίνητο. Τέτοιο αυτοκίνητο. Όχι, κανονικό. Έρχεστε την κατάλληλη στιγμή. Έχουμε σούπερ προσφορές σε όλα τα μοντέλα. Θα μου πείτε ποιο θέλετε και σε καμιά 10 μέρες θα είναι έξω από το σπίτι σας. Τόσο απλά. Τι, μπακάλικο είμαστε. Θα πρέπει όμως να δώσετε μια προκαταβολή. Προκαταβολή. Ναι, μην φανταστείτε. Μια μικρούλα. Πόσο δηλαδή? Τουλάχιστον τα μισά. Αν είναι για τα μισά, σας τα δίνω και τώρα. Αλίμονο να προλάβω και την προσφορά. Καλώς τον. Ήθελα αυτές τις ταινίες εκπαιδευτικού περιεχομένου. Δεν μου λες, είσαι ανήλικος, έτσι δεν είναι? Εκτός αν με βεβαιώσεις ότι είσαι 18. Το μόνο εύκολο. Είμαι 18. Έχεις να πληρώσεις. Και βέβαια έχω. Με την πιστωτική του φίλου μου. Έλα, δώσ' την μου να την περάσω. Ορίστε. Θα μου δώσεις όλα τα στοιχεία σου. Όνομα, διεύθυνση και θα στα φέρω εγώ ίδια σπίτι. Θα μου τις φέρετε σπίτι? Τι, μπακάλικο είμαστε. Γεια σας. Θα ήθελα να μου πείτε τι πρέπει να τρώω. Αχ, Θεέ μου, πώς είσαι έτσι? Νέο κορίτσι με τόσα κιλά δεν κάνει. Αν συνεχίσεις να παχαίνεις, δεν θα βρίσκεις αγόρι, το λέω. Και τι να κάνω? Ένα λεπτάκι. Έχω κάτι χάπια να δοκιμάσεις. Θα στα δώσω δωρεάν. Αν δεις αποτέλεσμα, αγοράζεις όλο το κουτί. Οκ? Έχετε τέτοια χάπια? Τι, μπακάλικο είμαστε. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Και πού σε? Σταμάτα να τρως. Τι θα θέλατε? Θέλω να έρθει στο σπίτι μου μια παρέα από μικρά κοριτσάκια. Έως 13 ετών το πολύ. Το μόνο εύκολο. Το όνομά σας? Μαρία. Μάλιστα. Ηλικία? 15. 15 ετών. Ψάχνει φίλες για παρέα. Τηλέφωνο 69. Τέλεια! Θα στείλω την αίτησή σας και... Πόσο πάει? Εννοείται πόσο θα κοστίσει? Κάτι τέτοιο κοστίζει. Τι, μπακάλικο είμαστε. Τα λεφτά δεν είναι πρόβλημα. Στις μέρες μας αυτό έχει μεγάλη σημασία. Τι θέλει η κουκλίτσα? Θα μπορούσα να έχω μερικούς φίλους. Φυσικά! Να σου δείξω φωτογραφίες να διαλέξεις. Και πώς θα ξέρω αν είναι καλά παιδιά? Εγγυόμαστε εμείς. Τι, μπακάλικο είμαστε. Θα ήθελα να το σκεφτώ.
καλύτερα να περάσω αύριο. Αύριο δεν θα είμαστε εδώ, κουκλίτσα μου. Αλλάζουμε συνεχώς διευθύνσεις για να εξυπηρετούμε καλύτερα όλο τον κόσμο. Θα πρέπει να αποφασίσεις τώρα. Όχι, θα ήθελα καλύτερα να το σκεφτώ λιγάκι. Άλλωστε, δεν είστε και μπακάλικο.